Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο ή μάλλον στο πρώτο μας βίντεο reaction μέσα από αυτή την πλατφόρμα όπου θα παίρνουμε μερικά αποσπάσματα από το διαδίκτυο, από την τηλεόραση, από την Κύπρο, την Ελλάδα και τον υπόλοιπο κόσμο και θα τα σχολιάσουμε και θα αντιδρούμε μαζί. Σήμερα έχω επιλέξει την εκπομπή της Ελίτας Μιχαηλίδου στο RIK 1, τον Grow Plan, όπου έχει καλεσμένη τη μοναδική Γιώτα Cross με θέμα εκφοβισμό στα υπέρβαρα άτομα. Το θέμα είναι και το θέμα προς συζήτηση, αλλά και η ίδια η Γιώτα Cross. Ένας φίλος μου είχε πει, πρέπει να δεις αυτόν το απόσπασμα, τη Γιώτα Cross στη συγκεκριμένη εκπομπή και όλα όσα ξεστόμησε στον αέρα της κρατικής ραδιοτηλεόρασης. Πάμε να τα δούμε μαζί και να τα σχολιάσουμε. Καλό απόγευμα σε όλους. Είναι πολύ χαρά σήμερα και ιδιαίτερη τιμή να φιλοξενούμε την πολύ αγαπημένη μου Γιώτα Cross Ντίσον. Γιώτα Cross Ντίσον. Γιώτα, πόσα χρόνια έχει να συναντηθούμε? Πού ήταν ο Χριστός Μητσής. Είδες όμως ότι η φιλία, η αγάπη δεν ξεχνιούνται, δεν αναιρούνται. Μόνον από τους καλοπροαιρετούς ανθρώπους. Από τους Έχει και ανθρώπους που τα ξιάνουν όλα. Και από τους είναι παθήτες. πολλοί. Έτσι, πάμε στο Λοιπόν, να καλωσορίσω τον σύζυγο της Γιώτας μας, Άντονι Ντίσον. Ο Άντονι Ντίσον, ο σύζυγος της Γιώτας Cross, είναι μαζί της στο στούντιο και θα μιλήσει και αυτός. Δεν ήξερα αν μπορώ να το πω δημοσία, γιατί έχω μια προσωπική μου έκφραση που είναι το μότο της ζωής μου. Αρκεί να μην είναι κάτι που να προσβάλλει. Είναι το μότο μου που... Μπορείς να πεις μπιπ στη θέση. Μπιπ. Ναι. Εντάξει, στον κομπιπ τους ρεπάνει. Μάλιστα. Μάλιστα λέει η Ελίτα. Στον κομπιπ τους ρεπάνει. Νομίζω ότι καταλάβαμε. Στην Κύπρο χρησιμοποιείται αυτή η επιστημονική ορολογία για να εξηγήσεις κάποια πράγματα. Ωραία, μ' αρέσει. Μπιπ τους ρεπάνει. Ναι. Ούλου. Αναγιώθηκα με τούτο το κόνσεπτ, την νοοτροπία του. Σε όποιον αρέσουμε, για τους άλλους δεν θα μπορέσουμε. Δεν γίνεται όλοι να είμαστε ίδιοι. Αν δεν υπήρχαν ευσομές, δεν θα είχαν αξία οι μικροκαμωμένες. Αν δεν υπήρχαν μελαχρίνες, δεν θα υπήρχε το διαφορετικό το ξαθό. Αν δεν υπήρχε η αρρώστια, δεν θα εκτιμούσες την υγεία σου. Αν δεν υπήρχε νύχτα, δεν θα ξυπνούσες τη μέρα. Είναι ένα yin-yang η ζωή όλη. Είναι ένα balance στο σύμπαν το οποίο πρέπει να έρθουμε όλοι στην ίδια συχνότητα επιτέλους. Ίσως να μην τα καταφέρουμε ποτέ να είμαστε όλοι στην ίδια συχνότητα, too much που ζητώ, αλλά να αρχίσουμε τις προσπάθειες. Εντάξει, νομίζω είναι λίγο δύσκολο να είμαστε όλοι στην ίδια συχνότητα. Όμως είναι μια πάρα πολύ καλή προσέγγιση της Γιώτας Cross για αυτόν το yin yang. Δεν το έχω ξανακούσει, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Το έχει φιλοσοφήσει η Γιωτάρα. Εγώ με την δική σου τη μαγιά λέω, ρε Ελίτα, τι φοβάσαι, τι ντρέπεσαι. Αυτή είσαι. Αυτή είσαι, ρε παιδί μου, με τα καλά και τα κακά σου. Σε όποιον αρέσουμε. Αγάπη μου, δεν είναι δυνατόν να αρέσουμε σε όλους. Μα τι λέμε, το Χριστό. Μα δεν υπάρχει λόγος να αρέσουμε σε όλους. Θα ήταν πάρα πολύ βαρετό, ανούσιο, να αρέσεις σε όλους. Νομίζω πως τούτη πολυμορφία είναι που δημιουργεί το ενδιαφέρον στη ζωή μας. Η πολυμορφία και η διαφορετικότητα. Εγώ προσωπικά δεν θα ήθελα να ήμασταν όλοι το ίδιο, θα ήταν πάρα πολύ flat η ζωή και βαρετή. Όταν έβαλα βάρος, νόμιζα ότι μπορεί να χωρίσουμε. Αλλά έλεγα, αν είναι έτσι άνθρωπος, να γλιτώσω αφή. Σωστό. Άμα είναι να κάτσει, κύριε, να κάτσει. Άμα δεν μας κάνει, να φύγει, να πάει αλλού. Αφή να γλιτώσω από έναν άνθρωπο που τόσο καιρό ήταν δίπλα μου, υπό ψευδείς παραστάσεις προφανώς. Αλλά δεν εφεύκε. Είσαι μάγκας τελικά. Έτσι, με και στο ποιον αρέσω. Παφίτης, είπαμε και από πατέρα και από μητέρα. Από τα χασαμπουλιά της Πάφου, Ελίτα. Και χασαμπουλιά, ξέρετε τι λένε για τα χασαμπουλιά. Βέρα Παφίτισσα, γι' αυτόν τα λέει έτσι με αυτόν τον τρόπο. When I first saw her, Και ο Άντων.
didn't care about her weight or anything. Άρα δεν σε ενδιαφέρε καθόλου το θέμα βάρους που έβλεπαν οι άλλοι. Να βλέπεις το βλέμμα της τώρα όμως που σε κοιτούσε. Είσαι ερωτευμένη μαζί του. Δεν συγκινήθηκα εγώ, φαντάζομαι. Ναι, είσαι ερωτευμένη μαζί του. Αγαπώ τον πολλά, αλλά μην του το πεις, τον κολόν του Ρεπάνη. Στο μπιπ του, να το πάλι το Ρεπάνη, πηγαίνω έρχεται. Είναι η ατάκα της νομίζω της Γιώτας Κρός. Εντάξει, μια χαρά. Όλα καλά στο Ρικ. Πιπ του Ρεπάν. Απολογούμαστε. Τρελαίνομαι που η Μελίτα Μιχαηλίδου απολογείται κάθε φορά στον τηλεοπτικό αέρα και στους τηλεθεατές για όλα αυτά που ακούγονται. Μόνο παραπάνω με αγαπάνε, δεν ξέρω γιατί. Υπήρξαν και εποχές που τον έθιωχνά και πάλι δεν έφευγε. Δεν έφευγε από πότε. Αλλά που με γνώρισε η μισή ήμουν. Είναι πολύ σημαντικό. Όταν με γνώρισε ήμουν η μισή, όταν αραβωνιαστήκαμε, παντρευτήκαμε ήμουν η μισή. Ναι. Μετά που έβαζα βάρος και μετά το δεύτερο μας μωρό έβαλα 80 κιλά. Πώς έγινε αυτό? Με το δεύτερο μου μωρό έπαθα αποθεριωδισμό. Ναι. Είχα ήδη αντίσταση στην ινσουλίνη μου, πάντοτε εύσωμη και λατρεύω να είμαι εύσωμη. Λατρεύω τον Betty Boop μου, το στήθος μου, την καμπύλη μου, τη ζαμπούλα μου, γιατί ο άντρας πρέπει να έχει τίποτε κραί. Μάλιστα. Και κάνει χειρονομίες η Γιώτα Κρός στον τηλεοπτικό αέρα. Εντάξει, την αγαπώ γιατί μιλά τέλειος χαρακτηρισμός και μπράβο της που παραδέχεται το ότι αγαπά τον εαυτόν της όπως είναι. Μπράβο ρε Γιωτάρα, ωραίο μήνυμα. Αν ήμουν άντρας, εγώ έτσι θα την ήθελα γυναίκα μου. Τώρα γίνει που τες θέλουν στυλό να καλά. Στέκες. Πρόβλημα τους. Το ζουμερό. Όταν έβαλα βάρος, νόμιζα ότι μπορεί ας πούμε να χωρίσουμε. Αλλά έλεγα, αν είναι έτσι άνθρωπος, να γλιτώσω αφή. Αφή να γλιτώσω από έναν άνθρωπο που τόσο καιρό ήταν δίπλα μου, υπό ψευδείς παραστάσεις προφανώς. Αλλά δεν εφεύγε. The problem starts here. If everything is good here, then everything Μπράβο, here. πολύ ωραία κουβέντα. Νουσιγής ενσωματή. Βρήκες ένα πολύ καλό άντρα το λοιπόν. Είναι πανέξυπνος, δηλαδή το θαυμάζω. Συγκροτημένο. Να μάθει ο κυπριακός λαός, όπως γνωρίζουν και στο εξωτερικό, όχι όλος ο κόσμος δεν το γνωρίζει, να το μάθουμε. Ότι ο καλός ηθοποιός είναι ο ειλικρινής ηθοποιός. Είναι φως, είστε φως. Φως, προβολέας, ολόκληρος η αυτό που μας Γιώτα έδωσε Κρός. σήμερα. Απάνω στα θέματα σώματος, βάρους, bullying. Το bullying δεν είναι μόνο στα εύσωμα άτομα, Λίτα μου. Είναι γενικό σε πολλοί κόσμο. Εκφοβισμός μπορεί να συμβεί στον οποιοδήποτε σε κάθε. Μπράβο ρε Γιώτα, εκφοβισμός υπάρχει παντού, είναι γεγονός και δεν είναι θέμα επίκαιρο, είναι παντός καιρού το ζήτημα εκφοβισμός. Δεν αφορά μόνο τα υπερβαρά άτομα, αφορά γενικότερα τα άτομα τα οποία θεωρούνται για την κοινωνία διαφορετικά. Αυτό είναι γεγονός. Μπράβο Γιώτα Κρός, νομίζω ότι ήταν ένα απολαυστικό απόσπασμα το οποίο είδαμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα σχόλιο, ένα subscribe στο κανάλι μας για να δυναμώσει, για να μεγαλώσει και εμείς τα λέμε ξανά σε ένα επόμενο.